Με τις καλλιέργειες που μας ανέφερε τώρα και ο Βίκτορας, να μιλήσουμε με τον κύριο Χρήστο Σιδερόπουλο, αγρότης εκεί της περιοχής στη Λάρισα, που επλήγησε από τις πλημμύρες. Και οι καταστροφές, όπως αντιλαμβανόμαστε όλοι, είναι πολύ μεγάλες και δεν ξέρουμε αν την επόμενη μέρα θα μπορούν πάλι όλα αυτά τα προϊόντα να καλλιεργηθούν. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Σιδερόπουλε. Καλησπέρα από τη Λάρισα. Όσο μπορεί να είναι καλό το περιβάλλον. Ο καιρός είναι πολύ καλύτερος, έχουμε και αέρα και ήλιο, θερμοκρασία. Η εικόνα όμως, όπως την είδατε από την Τρίτη και μετά ξεκινώντας το Πήγιο, το νερό το οποίο είχε στη Θεσσαλία, τότε τεράστιοι ιόνοι πλημμύρισαν τα ποτάμια, αλλά και στην Κυριακή μετά άφησαν ένα αποτύπωμα φοβερό. Θα σας πω χαρακτηριστικά ότι στα χαμηλά σημεία της Λάρισας, που είναι το Κουτσόχερο, οι κάτοικοι λένε ότι ενώ τα υψώματα του ποταμού είναι στα 4 και στα 5 μέτρα, το νερό περνούσε όρθιο, κινώντας τα 10 και τα 11 μέτρα. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτά τα νερά δεν θα μπορούσαν με κάποιον τρόπο να ελεγχθούν. Από εκεί και μετά, στη ζημιά την οποία έχουν πάθει ο αγροτικός κόσμος και ο κτηνοτροφικός, θα ξεκινήσω από τον κτηνοτροφικό κόσμο, που νομίζω ότι η προτεραιότητα της πολιτείας, η προτεραιότητα και η δικιά μας όλων, είναι πρέπει να γίνει γρήγορα αυτό που ανακοινώθηκε σήμερα, η ταφή, η καύση, η απομάκρυνση, για όλους αυτούς τους λόγους που καταλαβαίνουμε. Και από εκεί και μετά νομίζω ότι θα χρειαστούμε πάρα πολύ χρόνο για να δημιουργήσουμε μια καλλιεργητική περίοδο. Τα χωράφια είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Η αποχώρηση των νερών, θα σας πω ότι τμηματικά στην Καρδίτσα μπορεί να γίνει μετά από 10 μέρες, στα Τρίκαλα μπορεί να γίνει ενδεχομένως μετά από 15, στη Λάρισα θα γίνει μετά από ένα μήνα, και αυτή τη στιγμή τα νερά τα οποία είναι στα Τέμπη και πέφτουν στην άλλη πλευρά στο Αιγαίο, εκείνη η περιοχή θα κάνει 2 μήνες με τα προβλήματα τα οποία θα αφήσει η κατάκριση η οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή. Κύριε Σιδερόπουλε, είναι δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή η καταστροφή για όλους τους αγρότες του κάμπου είναι τεράστια. Οι απαντήσεις έχετε πάρει, δηλαδή σας έχουν πει τι θα γίνει με εσάς? Λοιπόν, κοιτάξτε, οι ανακοινώσεις οι οποίες έγιναν σε μια γενική εικόνα ότι η πολιτεία θα είναι εδώ, ξεκαθαρίστηκε ότι η ΟΗΑ δεν έχει το οικονομικό μέγεθος το οποίο θα αποδώσει τα ζημιογόνα αίτια. Ναι, είπε ο Πρωθυπουργός ότι το Ταμείο έχει αδειάσει, γιατί ό,τι ήταν να δοθεί για τη χρονιά έχει δοθεί, αλλά θα υπάρξουν λεφτά από τον κρατικό προϋπολογισμό. Ναι, να θυμίσουμε ότι στον Ιαννό πριν 3 χρόνια δόθηκαν 800 εκατομμύρια. Ο ΕΛΓΑ σε αυτά τα 2 χρόνια μέχρι σε αυτή την εποχή είχαμε και άλλες ζημιές, γνωρίζουμε, δόθηκε κοντά στα 800 εκατομμύρια, ένα δισεκατομμύριο. Δεν θέλουμε να αφισβητήσουμε τα νούμερα. Η πολιτεία θα κρυθεί πολύ σύντομα από τις αποφάσεις και από την εφαρμογή όποιων προτάσεων θα γίνουν στους πρώτες. Συμφωνώ. Να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς είχατε πάθει ζημιές στον Ιαννό? Στον Ιαννό όχι, η Λάρισα δεν είχαμε. Από αγρότες των γύρω περιοχών που είχαν πάθει ζημιές, εγώ μαθαίνω ότι ακόμα τους χρωστάνε αποζημιώσεις. Κοιτάξτε, να ξεκαθαρίσουμε. Τα χρήματα του Ιαννού δοθήκανε στο 95% σε όλους. Επειδή εγώ θέλω να είμαι απόλυτος, εμένα ο γαμπρός μου είναι στο Βασιλείο Φαρσάλων, όπου και τώρα είναι ξανά πλημμυριασμένο. Πληρωθήκανε για τα σπίτια, για τις ηλεκτρικές συσκευές, για τα σπίτια να τα βάψουν, για να απομακρύνουν τα μπάζα. Πληρωθήκανε για το παπάκι, για την ντομάτα, για τις κατασκευές. Δεν θέλω να μηδενίσω. Δοθήκαν τα χρήματα και υπάρχουν οι μαρτυρίες. Δεν δοθήκαν σε κάποιους που ενδεχομένως ήταν στο μυαλό τους, χωρίς να μπορούν να αποδείξουν ότι η ζημιά που πάθανε είναι πολύ μεγαλύτερη. Ναι. Και το λέω γιατί και τώρα που μιλάμε, υπάρχουν αγρότες που έχουν κάνει συλλογή τα σιτηρά, σκληρά και τα μαλακά. Έχουν κόψει το καλαμπόκι για να γίνει σύρωπο. Έχουν μαζέψει τη βιομηχανική ντομάτα. Και προσπαθούν, βάζουν στο μυαλό τους ότι θα πάνε να κάνουν δήλωση της ζημιάς. Αυτό δεν θέλω να το χαρακτηρίσω.
Γιατί μου κάνατε την ερώτηση ότι σας είπαν ότι είναι απλήρωτη. Και απαντάω ευθέως. Εάν το κράτος είναι σοβαρό, θα ζητήσει ηλεκτρονικά τιμολόγια από τις υπηρεσίες και τους εμπόρους και τα οικοκυστήρια που παρέλαβαν τα προϊόντα. Τα σιτηρά που είναι στις αποθήκες θα αποζηλωθούν σαν πάγιο. Τα καλαμπόκια τα οποία δεν θα μπορέσουν να μαζευτούν είναι πλέον ενδεχομένως φέτος. Το μπαμπάκι δεν μπορεί να στέγει αυτό το διάστημα. Θα περιμένουμε τουλάχιστον 1-2 μήνες. Θα δούμε αν θα μπορέσουμε. Από εκεί και μετά τα πέτια είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Άρα δεν θα μπορούμε να έχουμε το επιτέλειο στα φύλλη. Με περίπου 1.500 στην Λάρισα και στην Πίτσα. Και από εκεί και μετά έχουμε και τα υνοκρίσιμα στα φύλλα, τα οποία είχαν τον Περονόσπορο. Τώρα με τη μεγάλη κρασία θα έχουμε και το πρόβλημα να μπορέσουμε να βάλουμε και το κρασί και το τσίπρο. Άρα καταλαβαίνετε, η κοινωνική κρίση θα περάσει μέσα από μια οικονομική κρίση, ότι οι Θεσσαλοί αγρότες, οι αιμοδότες της Αφρικάς, δεν θα μπορούν να είναι παρόντες. Άρα δεν είναι να περιμένουμε τις εξαγγελίες ή είδος. Είναι πώς θα εφαρμοστούν γρήγορα. Γιατί ο κόσμος με κάποια διαδικασία, να μην αδικήσω γιατί η ενημέρωση είναι σωστά, ο Δήμος Φαρσάλων ήδη ξεκίνησε έχοντας τα πρώτα εγκράτητα να δίνει για τις συσκευές, για τα σπίτια κτλ. Άρα έχει μία έναρξη. Είναι, κύριε Σιδηρόπουλε, συγγνώμη. Όχι, λέω, είναι πολύ σημαντικό το να μας λέει ότι υπάρχει πρώτη αντίδραση και υπάρχει και πρώτη στήριξη. Πες. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς μετά από πόσο χρονικό διάστημα πιστεύετε ότι θα μπορείτε να δουλέψετε ξανά, να σπείρετε, να οργώσετε, να καλλιεργήσετε τα προϊόντα σας. Με τα δεδομένα που βλέπετε τώρα, ότι την κατάσταση που επικρατεί. Σωστά. Σωστά, και αυτό είναι το κυρίαρχο. Για μας είναι το κυρίαρχο αυτό. Εμείς τη γη την ζούμε και την αγαπάμε και την ξέρουμε πώς θα τις υπερεφερθούμε και θα το κάνουμε και μπροστά ξανά. Κανένας αγρότης δεν θα αφήσει τη γη του να εγκαταληφθεί με αυτόν τον τρόπο. Αλλά για να φτιάξεις ένα χωράφι αυτή τη στιγμή, το οποίο το πήρε τότε, το έχει αλλάξει μορφή, το έχει αλλάξει δομή, ίσως κάποιες περιοχές στο Πύλιο, ας πούμε, να εξαπλίστηκαν θύματα, όπως και στον Παλαπά και στις περιοχές αυτές που είναι φοβερή η πλημμύρα. Αλλά αυτή η παρέμβαση δικιά μας για να γίνει, πέρα από το όρεμα, πέρα από το θα χρειαστεί ένα ισοπαίδωμα, πέρα από το ότι θα πρέπει να ξοδέψουμε αρκετό πετρέλαιο για να κάνουμε αυτές τις εργασίες, πρέπει να αρχίσουμε να το επιφαίνουμε διαφορετικά από ό,τι κάναμε τα προηγούμενα χρόνια για να πάρουμε παραγωγή. Σίγουρο είναι ότι θα κουραστούμε πάρα πολύ να ξαναφτιάξουμε τα χωράφια σε μια καλή κατάσταση. Δεν θα καθίσουμε στα πόδια τα χέρια. Αυτό θα εξαρτηθεί σίγουρα από τον χρόνο αποκατάστασης τους λογαριασμούς των παραγωγών. Γιατί για να πάω να πάρω το πετρέλαιο, δεν μου δίνει η ειδικό επιχειρηματίας βενζινάς, δεν υπάρχει. Άρα όλοι πρέπει να μπορέσουμε μετά τις εργασίες τις οποίες πρέπει να κάνουμε. Μες. Θα τις κάνουμε. Θα είναι πολύ μικρό το που θα εγκαταλείψει. Και στην εγκατάλειψη θέλω να μείνω στους κτηνοτρόφους, που πρέπει και το εύχομαι και το τονίζω και το φωνάζουμε, στους κτηνοτρόφους πρέπει να δοθεί η φοβερή προτεραιότητα, γιατί το γάλα που θα λείψει, το κρέας που θα λείψει, τα κυπευτικά που θα λείψουν, ο κάμπος θα πάρει τη μορφή του σιγά σιγά. Αλλά τα κυπευτικά που είναι στο τραπέζι, αυτά που το γάλα θα πάνε στα παιδιά και τα υποπροϊόντα, όλα αυτά τα οποία πρέπει να προετοιμαστούν, αυτά πρέπει να προσωθούν και από τον Υπουργό Ελέγχου όσον αφορά την τιμολόγηση. Γιατί κοιτάξτε, εάν το τιμολόγιο κόβεται 0,40 στη Θεσσαλονίκη τα κυπευτικά και φτάνει στην Αθήνα 2 ευρώ και ο καταναλωτής τα παίρνει 3 κτλ. Λέω έτσι ένα λεπτό. Αυτό συμβαίνει γιατί δεν υπάρχει το ηλεκτρονικό τιμολόγιο. Φωνάξτε το, και αν θα ξαναβάλετε, θα βγάλετε υπουργό ή αν θα βγάλετε οποιονδήποτε από την πολιτεία, τη σημερινή κυβέρνηση, την προηγούμενη κυβέρνηση, 20 χρόνια. Είναι ντροπή να τιμολογούν με το χέρι, να κόπουν παραστατικά με το χέρι, όταν πλέον στη ζωή μας είναι το κινητό μπροστά, μπορούμε να δούμε τα πάντα που φοράνε σε όλο τον κόσμο. Κύριε Σιδερόπουλε. Είναι ντροπή να μην τιμολογούνται ηλεκτρονικά, να πέφτει το τιμολόγιο. Τον έλεγχο του Υπουργείου Οικονομικών, τον 0,40 δεν μπορεί να γίνει 3 ευρώ.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα επικοινωνήσουμε ξανά μαζί σας τις επόμενες μέρες για να δούμε αν πηγαίνουν όλα καλά και τι ανάγκη υπάρχει για να δημοσιοποιήσουμε τις ανάγκες, να λυθούν τα προβλήματα, γιατί το βασικότερο πράγμα όλων είναι να στηριχθείτε εσείς που έχετε πάθει τόσο μεγάλες ζημιές και να στηριχθεί και ο κάμπος, οι αγρότες του κάμπου, οι κτηνοτρόφοι του κάμπου, γιατί είναι βασικό κομμάτι και της ελληνικής οικονομίας, πέρα από της μικροοικονομίας και του νοικοκυριού, είναι βασικό κομμάτι για την ελληνική οικονομία. Συμμετέχει στο ΑΕΠ με το 5%, κοντά στα 5 δις. Έτσι είναι ακριβώς. Όσο πιο γρήγορα στην κανονικότητα, κύριε Σιδερόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη. Γεια σας. Πάμε.